Τα μάτια σας. Τα μάτια σας, εγώ σας πιάσω. Άμπον. Άμα ανεβαίνει ο δεσπότης στον Άμπονα και μιλάει. Ο Άμπον του Άβωνος είναι το μουνί, παιδιά, στα αρχαία. Λέγεται και αμφίδεον. Γράψε την ιερότητά μου. Βέβαια. Ονομάζεται και αμφίδεον. Ονομάζεται και άνδρον. Ονομάζεται και βλυχό. Βλυχό στην πραγματικότητα είναι το αρδάκι το μαλλιαρό. Το μικρό το αρδάκι, το μικρό το χωματάκι το μαλλιαρό. Κάτι θυμίζει, έτσι το λέγανε και βλυχό. Το λένε και δέλτα λόγω σχήματος. Το λέγανε και δελφής φυσικά. Ομάδα δελφής που ακούτε εδώ πέρα. Έχετε κάτι πόλεμο. Προσέξτε, λέγεται και επίσιον. Το επίσιον σου που λέει. Φυσικά λέγεται και σχάρα, όπως είπαμε, αυτό το μάθατε. Αλλά λέγεται και εχίνος. Από το αχινός, μοιάζει με αχινό. Τσιμπάει καμιά φορά. Λέγεται και υποκλίδης. Λέγεται και ύπος. Λέγεται.